Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι είναι αυτό που πραγματικά θέλει από εσένα, αν ξέρει κιόλας, έτσι, γιατί έχουμε και αυτά τα φαινόμενα. Κάποιες φορές στη ζωή μας να μην ξέρουμε πραγματικά τι θέλουμε. Είναι είμαστε σε σύγκρουση. Αυτό που θέλουμε, το θέλω με το πρέπει. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Αμέθιστο, αμαζονίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι είναι αυτό που θέλει πραγματικά από εσένα. Τι καταπληκτική και υπέροχη κάρτα βάσης έχετε. Είναι δική σας κάρτα αυτή, δηλαδή σημαίνει ότι είναι πιθανότατα ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, την αυτοκράτηρα, μία συγκλονιστική κάρτα γιατί δηλώνει την αγάπη στην ανώτερη, να πω καλύτερα στην ανώτατη μορφή της. Δηλαδή, μια και είναι και αρχετυπική η συγκεκριμένη κάρτα, αναφορικά με το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη. Η αγάπη ανεφόρων. Αυτό το περίφημο και πολύ σημαντικό, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Και έχει πολύ έντονη επίσης την ενέργεια της δημιουργίας και της δημιουργικότητας. Συνδέεται πάρα πολύ με τη φύση, γιατί η αυτοκράτηρα θέλει να ζει τα πάντα με όλες τις αισθήσεις. Έχει λοιπόν και έναν φυσικά έντονο αισθησιασμό, ερωτισμό. Για κάποιες κοπέλες μπορεί να δηλώνει ακόμα και εγκυμοσύνη και επίσης το συναίσθημα μπαίνει μπροστά και πίσω ακολουθεί η λογική. Wow! Οι κάρτες σας είναι επιλεγμένες εδώ, παιδιά, μία-μία. Όχι από μένα. Άλλωστε τα βλέπετε εγώ όλα μπροστά σας, δεν επιλέγω κάρτες ποτέ. Λοιπόν, είναι η κάρτα της επανασύνδεσης εδώ. Άρα θεωρώ ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, σίγουρα επιθυμείτε επανασύνδεση. Οκ, για να δούμε. Όχ. Τα δύσκολα ήρθαν τώρα. Λοιπόν, αρχιερέας, δεύτερη κάρτα, μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, παιδιά, συνδέεται με αυτή την κάρτα, η οποία
Φυσικά ως αρχιερέας συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε γάμο, είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά. Εάν δεν ισχύει κάτι τέτοιο, δηλώνει σίγουρα έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ συντηρητικός. Χρειάζεται, μάλλον όχι χρειάζεται, έτσι το νιώθει ότι χρειάζεται και το πράττει όμως, να υπακούει στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Τώρα, επειδή είναι και ένας από τους δύο δασκάλους που έχουμε στην Ταρό, μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι από εσάς σπουδάζετε κάτι μαθαίνετε. Και σε αυτό το επίπεδο είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί ακριβώς δείχνει την καθοδήγηση που χρειαζόμαστε όταν έχουμε κάτι να μάθουμε. Πάντοτε χρειαζόμαστε έναν δάσκαλο. Δεν μπορούμε να τα μάθουμε όλα από μόνοι μας. Τώρα, κατά τα λοιπά, σας είπα, στα αισθηματικά δείχνει τον άνθρωπο που είναι πολύ περιορισμένος. Δηλαδή μπορεί να φτάσει και σε ακραίες καταστάσεις συντηρητισμού. Για πάμε να δούμε ρε παιδιά, τι θα γίνει, τι θέλει την επανασύνδεση και άλλη πλευρά. Μάλιστα, ερημίτης, εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου. Γη λοιπόν κυριαρχεί περισσότερο. Wow! Η κάρτα του ήρωα και του νικητή και η υπέροχη βασίλισσα πεντάκτηνο. Να το και το τρίτο ζώδιο λοιπόν της γης. Τα καλύψαμε και τα τρία, έτσι. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερου. Είδαμε λοιπόν το ζώδιο του Ταύρου με τον αρχιερέα, με τον ερημίτη το ζώδιο της Παρθένου και έχουμε και το ζώδιο του εγώκερου. Και ήλιος. Wow! Λοιπόν, για να δούμε λίγο μέχρι εδώ τι έχουμε. Ο άνθρωπος τον οποίον έχετε βάλει στο μυαλό σας αισθάνεται απέραντη μοναξιά μακριά σας. Του λείπετε, της λείπετε πάρα πολύ. Δηλαδή έτσι μπορώ να σας πω ότι διαρκώς σας σκέφτεται. Ακόμη αν δεν το γνωρίζετε, σας λέω ότι νιώθει πολύ έντονο πάθος προς εσάς. Και είναι έτοιμος ή έτοιμη να κάνει επανεμφάνιση. Και μάλιστα πολύ ηρωικά, έτσι, με πάρα πολύ δυναμισμό και με πάθος και με όλο αυτό που συνοδεύει τις ενέργειες των καρτών της φωτιάς. Τώρα, η βασίλισσα πεντάκτηνο μπορεί να μας δηλώνει πρόσωπο ή κατάσταση. Μπορεί να είστε εσείς εδώ ή μπορεί να είναι το πρόσωπο στο οποίο αναφερόμαστε. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πάρα πολύ σταθερός, ρεαλιστής, πατάει γερά στη γη. Δεν της αρέσουν, γενικά στα πεντάκτηνα, δεν αρέσουν οι εκπλήξεις, τα αναπάντεχα, τα απροσδόκητα. Θέλουν σταθερότητα, θέλουν θεμελίωση, θέλουν να νιώθουν ασφάλεια. Και ακριβώς έτσι είναι και στις σχέσεις τους, δηλαδή είναι εκεί αφοσιωμένοι, πιστοί. Φροντίζει με πρακτικούς τρόπους τους ανθρώπους της. Άρα λοιπόν έχουμε και το πάθος, αλλά έχουμε και τη σταθερότητα, γιατί εδώ θεωρώ ότι έχουμε και μια πάρα πολύ καλή ισορροπία. Φυσικά και το πάθος είναι απαραίτητο σε μια ερωτική σχέση, έτσι, και πρέπει ιδιαιτέρως στις σχέσεις που έχουν μια διάρκεια στο χρόνο κλπ. Να φροντίζουμε πάντοτε τη φωτιά, τη φλόγα να την κρατάμε αναμένη. Όμως δεν είναι αρκετό μόνο το πάθος. Έρχεται εδώ και η σταθερότητα να συμπληρώσει πάρα πολύ όμορφα αυτά τους πυλώνες, ας το πούμε, της σχέσης. Και βέβαια ο ήλιος, που είναι μία
από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα, τον Ταρό, γιατί φέρνει πάρα πολύ θετικές εξελίξεις σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Είναι η κάρτα της χαράς, της αισιοδοξίας, της δημιουργικότητας και φυσικά επίσης είναι πολύ άμεσα συνδεδεμένη και με τα παιδιά. Τώρα θα ανοίξουμε και μερικές καρτούλες ακόμη για να σας πω τι θα κάνει, τι θέλει από εσάς. Γιατί μέχρι στιγμής έχουμε δει την κατάσταση που βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Θεωρώ δεδομένο ότι θέλει να είστε μαζί, έτσι. Δηλαδή έχουμε όλες τις κάρτες είναι θετικές και πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολύ δυνατές. Άρα ένα που θέλει σίγουρα είναι να είστε μαζί. Επίσης εδώ με τον ήλιο μπορεί να μας δηλώνετε ότι είστε ένα πολύ φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και μόνο δηλαδή στη σκέψη σας να νιώθει χαρά. Να νιώθει ότι δεν είμαστε μαζί αυτή τη στιγμή, αλλά θα βρούμε τον τρόπο να είμαστε μαζί. Εισπράττει ακόμα και σήμερα τη θετική σας ενέργεια. Τη χαρά που βίωνε όσο ήσασταν μαζί. Αρχιέρεια. Παιδιά, στη ζωή αυτού του ανθρώπου, απευθύνομαι στα κορίτσια μου τώρα μόνο. Στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει μία γυναίκα η οποία έχει πολύ αρνητική επιρροή, δηλαδή μπορεί να κάνει ψυχολογικούς εκβιασμούς. Δεν είναι σίγουρο ότι είναι σε γάμο, ας πούμε, και είναι η σύζυγος. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή. Κάποια γυναίκα πάντως δημιουργεί σοβαρά προβλήματα και σας κρατά μακριά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, γιατί η κάρτα ούτως ή άλλως πάντοτε απλώνει και ένα πέπλο μυστηρίου. Δεν υπάρχει έτσι η απόλυτη διαφάνεια σε αυτή την κατάσταση. Για να δούμε τι άλλο θα μας πούν οι καρτούλες. Και αυτό που προσπαθεί να κάνει ο άνθρωπος αυτός είναι να μπορέσει να κρατήσει ισορροπίες μέχρι να βρει τη λύση. Δεν ξέρω βέβαια αν θα τη βρει, θα το δούμε, ώστε όντως να επιστρέψει κοντά σας. Και άλλη μια βασίλισσα έχουμε εδώ, βασίλισσα μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Θεωρώ λοιπόν ότι οι εξελίξεις θα είναι έως και ραγδαίες, παιδιά, και θα είναι πολύ εντυπωσιακές και θα έχουν το στοιχείο της έκπληξης για εσάς. Και πολύ σύντομα, δηλαδή όταν λέω πολύ σύντομα μπορώ να σας πω και μέσα στην εβδομάδα που τρέχει. Δηλαδή, τα συναισθήματα και όχι μόνο αυτού του ανθρώπου προς εσάς είναι πάρα πολύ έντονα. Και θεωρώ ότι η βασίλισσα πεντάκτηνο μπορεί να σημαίνει ότι επιθυμεί από εσάς να τον περιμένετε ή να την περιμένετε. Γιατί έχουμε εδώ και αυτό το στοιχείο. Θεωρώ ότι κάπως καταφέρνει και βάζει τα πράγματα στη θέση τους αναφορικά με την γυναίκα εδώ που επηρεάζει αρνητικά, βρίσκει τις ισορροπίες του ή τις ισορροπίες της και επιστρέφει κοντά σας. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, φυσικά εννοείται
το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι είναι αυτό που πραγματικά θέλει από εσένα. Δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης. Θεωρώ ότι κάποιοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί έχετε αδικηθεί πάρα πολύ από κάποιον άνθρωπο και επιθυμείτε να αποκατασταθεί αυτή η αδικία. Έχουμε τον υπότη σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων. Φυσικά, εκτός από αυτό μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι υπεραναλύεται ό,τι έχει γίνει ανάμεσά σας σε αυτή τη σχέση, το υπεραναλύετε, το σκέφτεστε ξανά και ξανά και ξανά. Το θέμα είναι βέβαια ότι με μια κάρτα τόσο υψηλής ενέργειας, είναι πολύ πιθανό όλο αυτό να σας προκαλεί πολύ έντονο άγχος και στρες. Μάλιστα, δεύτερη καρτούλα, δεύτερο σπαθί. Εδώ έχουμε το 4 σπαθί, το βλέπετε, κάποιος είναι εκεί, κοιμάται, τέλος, καμία επικοινωνία, καμία επαφή, χρειάζεται χρόνο προκειμένου να πάρει κάποιες σημαντικές αποφάσεις, που κάποιες φορές, ξέρετε, μπορεί να μην σας αφορούν καν, γιατί είναι και η κάρτα που δηλώνει στοιχεία χαρακτήρα, δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι όταν βρίσκονται σε μία δυσκολία θέλουν να απομονώνονται και θέλουν να είναι εντελώς μόνοι και να αποφασίζουν χωρίς να επηρεάζονται από κανέναν. Βεβαίως αυτό στα ζευγάρια φυσικά και μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα όταν δεν υπάρχει συνεννόηση, όταν δεν υπάρχει ενημέρωση, να πεις στον άλλον, ξέρεις κάτι, δεν είμαι καλά, θέλω να δω, να σκεφτώ, να αποφασίσω. Δεν έχω κάτι μαζί σου, αλλά δυστυχώς οι άνθρωποι έχουμε σταματήσει να μιλάμε μεταξύ μας και να εξηγούμε πράγματα. Υπότης πεντάκτηνο εδώ. Δεύτερος υπότης, εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, παιδιά. Και έχουμε εδώ τον πιο σταθερό από όλους τους υπότες, η αλήθεια είναι. Μπορεί να είναι πάρα πολύ αργός στις εξελίξεις του, εντελώς αντίθετες αυτές οι δύο ενέργειες. Μπορεί η μία να είναι δική σας και η άλλη να είναι του ανθρώπου για τον οποίο ενδιαφέρεστε. Και είναι όμως σταθερός, έτσι, είναι σταθερός. Δεν κάνει ποτέ σχέσεις ή οτιδήποτε στη ζωή του ή στη ζωή της. Εργασιακά, παντού, θέλει να υπάρχει ένας μακροπρόθεσμος ορίζοντας. Και πολλές φορές αυτός είναι και ο γνώμονάς του ή της, προκειμένου να πάρουν μία απόφαση. Να κάνουν μία σχέση ή να ακολουθήσουν ένα επάγγελμα. Για να δούμε τώρα, θα μας πούν οι καρτούλες μας τι θέλει πραγματικά από σένα. Πριγκίπισσα πεντάκτηνο. Αρχιέρεια. Οχτώ πεντάκτηνα. Έραστες. Και άσος κούπα. Ουάου. Ωραία και τέλεια. Λοιπόν, αγαπημένος, κοιτάξτε τι όμορφη απεικόνηση έχει και σε αυτή την ταρό. Λοιπόν,
Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ, παιδιά. Σίγουρα επιθυμεί πάρα πολύ ένα καινούριο ξεκίνημα ανάμεσά σας. Όμως θέλει να πάτε με πολύ προσεκτικά και αργά βήματα, γιατί έχουμε γη εδώ. Η αρχιέρεια, απευθύνομαι τώρα μόνο στα κορίτσια μου, μπορεί να μας δηλώνει ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει μία γυναίκα η οποία έχει πολύ αρνητική επίδραση. Μπορεί να χρησιμοποιεί την δύναμη του αδυνάτου, που είναι πραγματικά μια τεράστια δύναμη. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει το εξής. Ότι ο άνθρωπος που διαρκώς κάνει ότι είναι το θύμα και παραπονιέται και όλη την ώρα προσπαθεί να φαίνεται ότι είναι από κάτω, ότι είναι ταλαιπωρημένος, ότι είναι δυστυχισμένος, ότι όλα τα κακά του κόσμου έχουν πέσει επάνω του ή επάνω της. Αυτό λοιπόν είναι επίκληση στο συναίσθημα. Μπαίνει ο άλλος άνθρωπος σε αυτή τη θέση και λέει «Αχ, την καημένη, τι να κάνω, πρέπει να τη βοηθήσω, πρέπει να τη σώσω». Λοιπόν, σίγουρα βέβαια από την άλλη αναφερόμαστε σε μία σχέση που δεν είναι εύκολη, που έχει πολλά θέματα και που χρειάζεται και από τους δυο σας να έχετε πάρα πολύ υπομονή και να καταβάλλετε πολύ μεγάλη προσπάθεια. Οι εραστές, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων, μας δηλώνει, δεύτερη φορά το ζώδιο των διδύμων στο άνοιγμά σας, το είδαμε και στον υπότι σπαθή, δεν ξέρω, το αναφέρω μήπως κάτι σημαίνει για κάποιον, για κάποιαν από εσάς. Οι εραστές λοιπόν δηλώνουν την στιγμή πέρα του ερωτισμού και της αγάπης, δηλώνουν τη στιγμή που αυτός ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας πρέπει να κάνει μια πολύ σημαντική επιλογή. Έχει να επιλέξει ανάμεσα σε εσάς και σε κάτι άλλο. Είτε αυτό το κάτι άλλο είναι ερωτικό, είτε είναι, ας πούμε, σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση, είτε είναι, ξέρω εγώ, υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Και η επιλογή, παιδιά, που κάνει, είναι, γιατί είναι πολύ πολύ ξεκάθαρο εδώ στο άνοιγμα, είναι να ακολουθήσει το δρόμο της καρδιάς του ή της καρδιάς της. Τώρα, αυτός ο δρόμος είναι άραγε ο δικός σας, θα το δούμε, θα ανοίξω και άλλες καρτούλες. Θεωρώ σίγουρα πάντως ότι από εσάς αυτό που επιθυμεί μέχρι στιγμής είναι υπομονή και κατανόηση. Για να δούμε. Αυτοκράτηρα. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Wow! Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας, έτσι. Παιδιά, πάρα πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. 2 φορές ο άσος κούπα. Είναι σπανιότατο. Στα χιλιάδες, κυριολεκτικά χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει. Τέλεια. Λοιπόν, άρα νομίζω ότι έχουμε πολύ δυνατή απάντηση και για τις εξελίξεις ανάμεσά σας και θεωρώ ότι θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, δεν θα γίνει άμεσα όμως, παιδιά. Γιατί έχουμε 2 άσους και η άση είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά, είναι το νούμερο 1, άσος, από εκεί ξεκινάμε.
Δεν είναι λοιπόν κάτι που θα γίνει άμεσα, αλλά όταν θα γίνει, θα είναι με τις καλύτερες συνθήκες και τις καλύτερες προϋποθέσεις. Κυριολεκτικά η αγάπη είναι αυτή που θα κερδίσει και θεωρώ ότι θα είστε με αυτόν τον άνθρωπο forever and ever, για πάντα μαζί. Όσο και αν αυτό το για πάντα, δεν μπορεί να ισχύσει, όμως αυτό ακριβώς δείχνουν οι κάρτες. Αυτοκράτηρα και 2 φορές ο άσος κούπα. Οπότε, εάν και εφόσον το επιθυμείτε, κάνετε υπομονή και περιμένετε, γιατί θεωρώ, παιδιά, πραγματικά ότι αξίζει τον κόπο με τέτοιες υπέροχες ενέργειες που έχουμε. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι είναι αυτό που πραγματικά θέλει από σένα. Δεν πρόλαβα, μας πετάχτηκε αυτή η καρτούλα. Είναι το 10 μπαστούνι, παιδιά. Βλέπετε πώς είναι αυτός ο άνθρωπος, πώς απεικονίζεται, είναι σκυμμένος. Έχει λυγίσει από το βάρος που κουβαλά στην πλάτη του. Αυτό λοιπόν δηλώνει ότι είτε εσείς, είτε ο άνθρωπος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, είναι σε μία δύσκολη φάση ζωής, έχει φορτωθεί πάρα πολλές υποχρεώσεις, προσπαθεί να τις βγάλει πέρα, είναι σαν να βρίσκεται σε μία διαρκή μάχη και όντως είναι στιγμές που νιώθει εξαντλημένος ή εξαντλημένη. Φυσικά αυτό μπορεί να ισχύει και για σας, όπως σας είπα. Και σίγουρα αν ισχύει για σας πρέπει να βρείτε τον τρόπο να το ισορροπήσετε, γιατί είναι η κάρτα και της κόπωσης και της υπερκόπωσης. Και φυσικά πρέπει να το συνειδητοποιούμε αυτό και να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Να ολοκληρώσετε ό,τι είναι να ολοκληρωθεί, γιατί έχουμε δεκάρι έτσι κι αλλιώς, και να δώσετε στον εαυτό σας χρόνο, να ξεκουραστεί και να ανακτήσετε τις δυνάμεις σας. Δική σας καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, το 8 μπαστούνι, παιδιά, μια πάρα πολύ ωραία και πολύ δυναμική κάρτα εδώ. Δείχνει ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να είστε και πολύ τρελά ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο και θέλετε να δείτε τι θέλει πραγματικά από εσάς. Επίσης να σας πω βέβαια ότι έχουμε μία κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας και πάρα πολύ δυναμική. Υπάρχει συγκεκριμένος στόχος και ακριβώς γι' αυτό θα τον πετύχετε κιόλας, να ξέρετε. Γιατί μπορεί αυτό που σας λέω να είναι ανεξάρτητο από το άνοιγμα που κάνουμε. Έτσι. Μπορεί να είναι για κάποιον στόχο που έχετε βάλει εσείς στη ζωή σας. Μπορεί να είναι επαγγελματικός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ακόμη η κάρτα πολλές φορές έρχεται έτσι να ταρακουνήσει λίγο τα νερά μετά από μία περίοδο αδράνειας, ανίας, αναποφασιστικότητας και φέρνει λύσεις και αναπάντεχες εξελίξεις και βοηθά πάρα πολύ να ξεμπλοκάρουμε αποστάσιμες ενέργειες του παρελθόντος. Δεύτερο οχτάρι εδώ, εντυπωσιακό, μόνο που είναι ένα εντελώς διαφορετικό
οχτάρι ενεργειακά, γιατί έχουμε το 8 κούπα και βλέπετε εδώ ότι κάποιος έχει γυρίσει την πλάτη και φεύγει. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό και θέλω να το γνωρίζετε, αν έχετε φύγει εσείς, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Αν δεν έχετε φύγει εσείς όμως και έχει φύγει η άλλη πλευρά, να ξέρετε ότι δεν το έχει κάνει επειδή το ήθελε πραγματικά, αλλά γιατί είναι υποχρεωμένος ή υποχρεωμένοι να φύγουν, εξαιτίας των συνθήκων ανάμεσά σας. Έχει ενοχές, έχει τύψεις, έχει πολύ έντονη εστίαση σε εσάς, η σκέψη δηλαδή είναι εκεί. Είναι εκεί κοντά σας. Υπάρχει επίσης έτσι πολύ έντονη πικρία. Τι κρίμα που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Και Βασίλισσα Σπαθή, εδώ λοιπόν μπορεί να έχουμε για κάποιους από εσάς μία διαδικτυακή γνωριμία, παιδιά. Που σίγουρα βέβαια, εδώ θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Για όποιον δεν είναι διαδικτυακή γνωριμία, μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι είτε εσείς παρακολουθείτε την άλλη πλευρά, είτε η άλλη πλευρά παρακολουθεί εσάς. Θέλω να σταθώ λίγο στο θέμα της διαδικτυακής γνωριμίας. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι είναι ένας τρόπος στην εποχή μας να γνωρίζονται οι άνθρωποι μεταξύ τους. Το θέμα είναι περαιτέρω η εξέλιξη, έτσι, δηλαδή τι γίνεται από εκεί και πέρα. Υπάρχει πρόθεση να γνωριστούν αυτοί οι δύο άνθρωποι από κοντά ή παραμένουμε εκεί στη διαδικτυακή σχέση και διαδικτυακή επικοινωνία. Και επειδή δυστυχώς αποτελεί μία μάστιγα στην εποχή μας, θα πρέπει πάντοτε να βάζετε ένα όριο χρονικό. Και αν δείτε ότι δεν γίνεται ποτέ αυτή η περίφημη συνάντηση, δεν έχετε να περιμένετε τίποτα, δεν θα γίνει ποτέ. Για πάμε να περάσουμε τώρα στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θέλει πραγματικά από εσένα. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο υπάρχει συνειδητοποίηση ότι έχουμε να κάνουμε με μία σχέση η οποία δεν είναι ισορροπημένη, δηλαδή είτε θεωρεί ότι σας έχει δώσει πολύ περισσότερα από αυτά που έχετε δώσει εσείς ή το αντίστροφο. Εδώ έχουμε το 9 πεντάκτηνο, το οποίο μπορεί να μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε μια πολύ καλή οικονομική κατάσταση και οικονομικά και περιουσιακά, μπορεί να έχει και μια πολύ καλή δουλειά η οποία να είναι... Ναι, μου διαφεύγει η λέξη αυτή τη στιγμή. Κάποιος που είναι μόνος του, έτσι. Ελεύθερος επαγγελματίας, το βρήκα. Λοιπόν, μπορεί και αυτό επίσης. Και επειδή έχουμε Νιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, μπορεί να δηλώνει ότι είναι κατ' επιλογή ενεργένης ή εργένησα, παιδιά. Έτσι, και αυτό είναι κάτι σοβαρό και δύσκολο. Πύργος. Γκρεμίστηκαν τα πάντα, λοιπόν. Και κόσμος. Wow. Και 8 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Λοιπόν, τι έχουμε μέχρι εδώ. Δεν έχουμε και έτσι πολλές θετικές κάρτες. Μπορώ να σας πω, γιατί... Εντάξει, έχουμε έναν πύργο, έχουμε το 8 πεντάκτηνο που... Έχουμε καταρχάς πολλά τρεις κάρτες είναι πεντάκτηνα. Που πάντοτε τα πεντάκτηνα είναι της υπομονής και της αναμονής και δείχνουν, ας πούμε, εδώ το 8 αυτό ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Ότι μπορεί να είστε και συνάδελφοι ακόμα, έτσι. Αλλά ότι χρειάζεται να περάσει από πάρα πολλά στάδια αυτή η σχέση μέχρι να ολοκληρωθεί. Το θέμα είναι εδώ με τον κόσμο, άραγε
δηλώνει, νομίζω πως δεν δηλώνει το οριστικό κλείσιμο αυτού του κύκλου, αλλά πιθανότατα ένα καινούριο ξεκίνημα. Το θέμα όμως είναι, αυτό που σας είπα εδώ, της υπομονής. Δεν είναι ότι, τουλάχιστον μέχρι στιγμής, έτσι είπαμε, θα ανοίξουμε και άλλες κάρτες, δεν είναι ότι, εντάξει, έγινε ό,τι έγινε, γκρεμίστηκαν όλα, αποκαλύφθηκαν αλήθειες και πάμε λοιπόν να ξαναγνωριστούμε και να αναγεννηθεί η σχέση μας από τις τάχτες της. Όχι, δεν δείχνουν οι κάρτες αυτή τη στιγμή ότι θα γίνει αυτό. Φυσικά υπάρχει αναφορά σε έναν καινούριο κύκλο ζωής, αλλά αφού προηγηθεί πάρα πολύ υπομονή. Αυτό είναι λοιπόν που ουσιαστικά επιθυμεί από εσάς. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, παιδιά, και είναι όταν εμφανίζεται, είναι σαν εγγύηση, μπορώ να σας πω, ότι θα υπάρξει επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Το θέμα είναι κάτω από ποιες συνθήκες, πότε. Είναι η αλήθεια βέβαια ότι ο συγκεκριμένος βασιλιάς ή βασίλισσα για τους κυρίους της παρέας δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Και χωριστά να είστε, θεωρεί ότι είστε μαζί. Οπότε, τουλάχιστον από τη δική του ή τη δική της πλευρά, είναι σαν να είστε μαζί. Θα μου πείτε τι περίεργες ενέργειες είναι αυτές. Υπάρχουν και αυτά, συμβαίνουν και αυτά. Μάλιστα, μία καταπληκτική εξέλιξη λοιπόν εδώ, η οποία έρχεται να επιβεβαιώσει αυτά που σας είπα, υπό τη σκούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, παιδιά, εδώ. Και φαίνεται ότι όντως θα επιστρέψει και θα σας καλέσει να βγείτε έξω. Μπορεί να σας κάνει και ερωτική εξομολόγηση. Πολύ ωραίες οι ενέργειες του υπό τη κούπα στη θετική του μορφή. Δεν έχω αρνητικές κάρτες. Δίπλα προηγείται ο βασιλιάς Πεντάκτηνο, οπότε θα παραμείνουμε στις θετικές ερμηνείες και πραγματικά θεωρώ ότι έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το δικό σας το άνοιγμα, θα έχει και το στοιχείο της έκπληξης, δεν θα το περιμένετε κιόλας αυτό, γιατί θα περάσει καιρός, παιδιά. Δεν, σας το είπα, σας το τόνισα εδώ, ότι δεν είναι κάτι που θα γίνει αύριο το πρωί. Αν λοιπόν έχετε την υπομονή και την επιμονή να περιμένετε αυτόν τον άνθρωπο, να ξέρετε ότι όντως θα επιστρέψει κοντά σας. Και αυτό θέλει, είπαμε, από εσάς, υπομονή και επιμονή. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.